Κύριε, να έρθουν και εδώ να μαζεύουν. Γιάννα. Νικόλα, κάτσε κάτω. Είμαι στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσω το μεγάλο θεατρικό πανηγύρι του δάσους. Ο καλός ο λύκος που έγινε κακός. Η όμορφη κοπέλα που φορούσε ένα κόκκινο σκούφο. Ο κυνηγός που τριγυρνούσε στο δάσος. Τα άλλα δεν σας τα μαρτυράω. Θα τα δείτε μαναχή σας. Τη γιαγιά. Τη γιαγιά. Πάλι δεν είναι ψηλά. Άρεσε και Harlem Shake. Όπα. Η κοκκινοσκουφίτσα. Η μαμά ενημερώνει την κοκκινοσκουφίτσα ότι η γιαγιά είναι άρρωστη και θα πρέπει να της πάει ένα καλαθάκι με τρόφιμα. Πήγαινε τα τρόφιμα στη γιαγιά γιατί είναι πολύ βαριά άρρωστη. Και πρόσεχε μη σταματήσει στον δρόμο να μαζέψει λουλούδι. Ναι. Η κοκκινοσκουφίτσα σκέφτεται ότι είναι πολύ ωραία μέρα για βόλτα στο δάσος και θα κόψει δρόμο έτσι. Στην κοκκινοσκουφίτσα πάνε να μαζέψεις φρούτα. Από πού είναι η γιαγιά κάνει παρκούρ? Εδώ είμαι καλή. Ναι. Κάτσε να κατεβώ. Καλή βοήθεια. Τι κάνεις? Σου έφερα λίγο φαΐ. Φαΐ είναι αυτό. Φαΐ είναι. Γιαγιά. Τι μεγάλα μάτια που έχεις. Να βλέπω καλύτερα. Καλά βρε, δεν σε μαθαίνω τους ακούω. Και τι μεγάλη μου. Ανέστη δυνατά. Για να μυρίζω καλύτερα. Τα ωραία μοσχοβολά, να μοσχοβολά. Και τα μεγάλα δόντια. Για να σε φάω! Ένας λύκος. Αγορά μας ο μάγκας. Προσέξτε. Έλα λίγο μην πηδάτε έτσι και πάνω. Προσέξτε και πέσει στην άκρη. Πάμε. Και αυτό.